to record this. Hi, I wanted to go on fire, so I'm going to build a level in Geometry Dash. Okay, here is my profile. Some in the comments got dislikes. Okay, let me create a new project called my future level. Okay. Ooh. There it is. We are in the editor. Okay, I need to place a block. Okay, this is the one of building. Okay, let's go. Okay, I'm gonna use photo. No. House 5. Okay, make this spike. Okay. But put this. Or make it like this. Okay, I'm gonna use dark yellow as a background and ground. Let me show ground. Much better. Let me add this. Color 2, background, plus 17, 3, DG, minus 16. Αυτό λοιπόν ετοίμαζαν να χτίσουν, θα ακουμπούσε κυριολεκτικά η νέα πολυκατοικία πάνω στην πολυκατοικία 50 ετών η οποία κατέρευσε στο μεσημέρι. Και πάμε να δούμε τώρα με τη βοήθεια των γραφικών τους χάρη τη στιγμή της κατάρρευσης. Turn it upside down, I guess. Κατέρευσε όπως θα δούμε τώρα κάθετα. Okay, this is perfect. Okay, remove those spikes and then add it on top of it. Get out of here now for vacation. I'm trying to make a level of 208. Place it to level. Okay, perfect. Let me add this spike. Okay. Okay, this is day 1 of building my level. Let's go. Okay, here is my without decoration. But I'm gonna use blading, which is my favorite. Wow, my green is my favorite color. So okay, copy files, okay, vital spikes, paste color. Παρακαλώ, θα ζητήσω από τους συναδέλφους για να πάμε στο Θεοδόση πάνω για να μας δώσει τη συνέχεια. Γιατί όλο αυτό ξεδιπλώνεται κάπως. Έχουν μια αλληλουχία τα γεγονότα. Εδώ για να το καταλάβουμε, αυτή η πολυκατοικία η οποία κατέρευσε δεν είχε υπόγειο. Σε ένα έδαφος στα Πετράλωνα που θεωρείται από τους ειδικούς ιδιαιτέρως δηλαδή έχει αρκετές ιδιαιτερότητες ώστε να πας να χτίσεις έτσι κι αλλιώς για τη δημιουργία των σχεδίων ένα καινούριο κτίριο. Γιατί το τονίζω αυτό? Γιατί έχει σημασία πώς ξεκίνησαν οι εργασίες για τη νέα πολυκατοικία και εκεί θα πάμε τώρα στο Θεοδόση πάνω, για την οποία Θεοδόση καλό μεσημέρι, η νέα πολυκατοικία χρειαζόταν πολύ πιο βαθιά θεμελίωση για να μπορέσει όλο αυτό να γίνει σωστά, έτσι δεν είναι? Πολύ σωστά, και αυτό δεν το λέω εγώ. Μίλησα χθες, θεωρώ, με έναν από τους κορυφαίους μηχανικούς της χώρας, ο οποίος την χάνει και φίλος. Κατά συνέπεια η κουβέντα δεν ήταν μεταξύ του δημοσιογράφου και του μηχανικού.
του Μετσοβίου με πολύ βαριές I need to κατασκευές remember this στο 2015 βιογραφικό edition, μεταξύ δύο which is φίλων. better Άρα enough. λοιπόν έχουμε το ζουμί. Okay, 1973 η κατασκευή της πολυκατοικίας του let me Ταχέρι. add the chain. Δεν φτιάχνουν υπόγεια, οι αποθηκευτικοί χώροι, όσοι είμαστε Sorry if my νεασλικές, έχουν προλάβει τα πατάρια. Είναι στα foot is πατάρια. slippery. Λοιπόν, θεμέλιο από 1,5 έως 2 μέτρα βάθος. Λέει, θα πάρετε Okay, let me put those. Let me connect those. σύγχρονες πολυκατοικίες. Το μεγαλύτερο Much better. από το 1969 και την δεκαετία του 80 τα περισσότερα κτίρια. Τώρα, Okay, light background. καινούργιες πολυκατοικίες, αποθηκευτικούς χώρους έχουν αυτόνομους. Υπόγεια, αποθήκες. Παραλλήλως όμως φτιάχνουν και I made this decoration, which is good enough. Έπρεπε να σκάψουν πολύ πιο Let me disable rotate cuts right now. Όταν όμως ξεκινάς να σκάψεις 2 μέτρα κάτω από τα θεμέλια της διπλανής πολυκατοικίας, κάνεις 2-3 απλά πράγματα, τα οποία μου εξήγησε ο μηχανικός. Τα οποία τι λένε? Κάνεις εχνηλάτηση, λέει, των διπλανών κτίριων. Δεν είναι τίποτα. Ημερομηνίες κατασκευής, λέει, να έχεις στα χέρια σου, έχεις καταλάβει πού είναι τα θεμέλια τους. Κατά συνέπεια, αρχίζεις και σκάβεις σταδιακά. Μόλις φτάσεις στα θεμέλια των κτιρίων που είναι παραπλεύρος, κάνεις την λεγόμενη 5 μέτρα αντιστήρηση. 2 ειδών. Μου εξήγησε ότι τα πιο απλά και πιο αποτελεσματικά είναι σαν βιβλιοστάτες, μου Για να λέει. μην πάμε στα πάρα πολύ τεχνικά τώρα. Θέλω να σε ρωτήσω αν ισχύει εξής πληροφορία. Okay, let me Ότι 2 εβδομάδες place it πριν so. είχαν πάει ειδικοί για να Of course, κάνουν now μια I'm going to μια copy this πραγματογνωμοσύνη color. για το τι χρειάζεται, πώς χρειάζεται να στηριχθεί αυτή η νέα πολυκατοικία. Προφανώς, επειδή είχαν καταλάβει ότι υπάρχει πρόβλημα. Εκεί λοιπόν οι ειδικοί είχαν συστήσει, όχι αν θέλετε κάντε το, αυτό που πρέπει να γίνει είναι να τοποθετηθεί το γκανάρι, το οποίο έχει και ένα κόστος, αλλά και ένα τέτοιο έργο τώρα. Let me copy the decoration as well. Then flip it, they look like this. Τα μέτρα αντιστήριξης, όπως μου εξήγησαν, δεν υπερβαίνουν το κόστος του τα 25.000 ευρώ σε ειδικές περιπτώσεις. Η εταιρεία τι είπε, θα το κάνω? Είναι αναγκασμένη να το κάνει. Το έκανε. Έπρεπε. Εδώ είναι το ζητούμενο. Let me Τώρα get θα δούμε εάν το έκανε. Γιατί welcome. και οι 5 Okay, let me συλληφθέντες πριν put από a λίγο text called αφέθηκαν hi. οι συλληφθέντες. Okay, Ιδιοκτήτης create οικοπαίδου, any text you want. Okay. μηχανικός, εργολάβος, 2 εργάτες. Για να έχει η εισαγγελία Okay, στα χέρια then της make it ολόκληρο το πόρισμα των lighting. ειδικών και των πραγματογνωμόνων και βεβαίως από τους ειδικούς μηχανικούς. Okay, I made this decoration as well. Οι άνθρωποι που ανέλαβαν το έργο και προκειμένου συγκεκριμένη εταιρεία πήρε τα απαραίτητα μέτρα αντιστήριξης των διπλανών κτηρίων. Πέραν του ότι υπήρχαν μαρτυρίες, Let me γιατί disable το βλέπα ground. να εξελίσσεται μπροστά τους, χτυπούσαν πόρτες γραφείων μηχανικών και έλεγαν παιδιά εδώ τι γίνεται, αυτό που πάει να φτιαχτεί εδώ μας φαίνεται ότι κάτι δεν γίνεται καλά. Παίρνουν απαντήσεις στους τελικιοπύργους της Πίζα, μην ανησυχείτε, έχει μια κλίση, αλλά δεν έπεσε Δεν ποτέ. έπεσε, λέει, τόσο Έλα όμως χρόνια, που εδώ έπεσε στα πετράλαινα. Είναι επίσημο μαρτυρία αυτό που ανέφερες, Μαρία. Σωστά. Συν, πες μου αν ισχύει, Θεοδόσιμο, από το ρεπορτάζ σου, ότι υπήρχε αναφορά για διαρροή από έναν αγωγό. Οι άνθρωποι έβλεπαν μαύρο χώμα. Okay, let me put a που move σημαίνει trigger. ότι μπορεί να είχε ενδεχομένως τρυπηθεί και ένας αγωγός στο σημείο. Και Που όχι έκανε μόνο. ακόμη πιο Και όχι σαφρό μόνο. το έδαφος από κάτω. Είναι σωστό και ισχύει αυτό που λες, διότι οι πληροφορίες λένε ότι το ανέφερε ο μηχανικός It's και ο spotted already εργολάβος now. στην κατάθεσή Okay, τους λέγοντας, perfect. όσο σκάβαμε κάποια στιγμή Bro, βρεθήκαμε this is μπροστά too σε μια high. χωμάτινη επιφάνεια που I need ήταν to και be, κατά διαβρωμένη και υγρή με μια κολώδη ουσία. dirty. Κατά πιθανότητα επρόκειτο για λύματα. Παλιές Okay, I need the πολυκατοικίες στο scale. κέντρο της Αθήνας και πέριξε αυτού Is it δεν now? είχαν αποχέτευση, αλλά έχουν τους λεγόμενους ακριβώς. Μάλιστα. Δεν ξέρουμε αν η πολυκατοικία αυτή 35. το είχε. Από τη στιγμή λοιπόν που βρίσκονται προσάξεις σε κάτι τέτοιο, μια χωματώδη επιφάνεια ήδη διαβρωμένη, εκεί θα έπρεπε να έχουν σταματήσει εντελώς οι εργασίες. Το πες πριν, έχουμε πάρα πολύ δρόμο μπροστά μας. Let me put this Lego spike. This then type unfinished. Να βρουν λύσεις άμεσες είναι αυτοί που έχουν μείνει χωρίς σπίτι. Συγχωρήστε με που θα το πω, μια κυρία χθες έλεγε έφυγα από το σπίτι μου με τα ρούχα που φορώ για να πάω στην εργασία μου.
Γύρισα και τώρα πια στη ζωή μου το μόνο που έχουν ήταν ο Okay, save and play. Πάνω στο άλλο μεγάλο θέμα τώρα που δείχναμε και Okay. νωρίτερα με τις επιθέσεις, τις εμπριστικές επιθέσεις που είχαμε That I beat it. στα σπίτια. Okay, end of the record.